Οι συνάδελφοι Κώστα που ασχολούνται με το ρεπορτάζ αυτό στο Στάρ υπολόγισαν περίπου ότι 2,5 εκατομμύρια το χρόνο κοστίζουν οι υπάλληλοι αυτοί στο κράτος. Οι 55. Οι 55. Αυτό αποτελεί, οι 55 αποτελούν σταγόνα στον ωκεανό σε αυτό που γίνεται στο ελληνικό δημόσιο. Μόνο το 2012 ο Γενικός Επιθεωρητής Δημόσιας Διοίκησης, ο κύριος Ρακιτσής, εξέδωσε 1988 πορίσματα διαφθοράς. Ποια ήταν η αντίδραση της κυβέρνησης, η απάντηση, η επιβράβευση αυτής της δημόσιας αρχής? Από το Μάρτιο του 2012 η κυβέρνηση του αφαίρεσε το δικαίωμα της έφεσης στις αποφάσεις των πειθαρχικών συμβουλίων. Στις αποφάσεις δηλαδή αυτών των συμβουλίων που βγάζουν μαζικά αθωωτικές αποφάσεις για τους επιόρκους. Είναι προφανές πως η κυβέρνηση, η πολιτεία και αυτή η κυβέρνηση δεν θέλουν να αντιμετωπίσουν το θέμα της διαφθοράς σε αυτή τη χώρα. Η διαφθορά σε αυτή τη χώρα βαδίζει χέρι-χέρι με τον κακώς ασκούμενο συνδικαλισμό, βαδίζει χέρι-χέρι με το πελατειακό κράτος, το οποίο πελατειακό κράτος ελέγχει ασφικτικά την πολιτική διοίκηση, την κυβέρνηση. Η διαφθορά φέρει μεγάλη ευθύνη για τη χρεοκοπία της χώρας, γιατί είναι αυτή που απομακρύνει το ενδιαφέρον για ξένες επενδύσεις.